Ιούλης μήνας ετώνε το 46, Ιούλης μήνας ετώνε και το 46. Ο ήρωας γαρεφής μας σε νέδρα έχει πέσει, σε νέδρα έχει πέσει. Ο ήρωας γαρεφής μας σε νέδρα έχει πέσει, σε νέδρα έχει πέσει. Αφού τον τραυματίσανε το πήρα συνόδια, αφού τον τραυματίσανε το πήρα συνόδια, και στο Κίλκις το πήγανε μες στην ταξιαρχία, μες στην ταξιαρχία, και στο Κίλκις το πήγανε μες στην ταξιαρχία, μες στην ταξιαρχία. Κοίτες και χορόφυλάκι τον ήρωα χτύπουνε, κοίτες και χορόφυλάκι τον ήρωα χτύπουνε, και παίρνουνε απόφαση να τον εκδικηθούνε, να τον εκδικηθούνε, και παίρνουνε απόφαση να τον εκδικηθούνε, να τον εκδικηθούνε. Γαρεφοί μόνο μαζούνε στον τόπο που πάτουσα, γαρεφοί μόνο μαζούνε στον τόπο που πάτουσα, μεγάλες μακείς σε δίλα το φασισμό χτύπουσα, το φασισμό χτύπουσα, μεγάλες μακείς σε δίλα το φασισμό χτύπουσα, το φασισμό χτύπουσα. Κλαίνε σε Χριστό, κλαίγνεσαι, κλαίνε σε τα λάγκαδε, κλαίνε σε Χριστό, κλαίνε σε τα λάγκαδε, κλαίνε σε όλοι οι μαχίτες, τη κρούσας παλικάρε, τη κρούσας παλικάρε, κλαίνε σε όλοι οι μαχίτες, τη κρούσας παλικάρε, τη κρούσας παλικάρε. Άγγελο Βασιλιάδη.